Life could be a dream, life could be a dream. Do, shaboom. Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. Shaboom, and open we'll meet again. Boom, ding dong, ding dong, a lang, a lang, a lang. Oh, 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 pip, a bip, a dip. Oh, life could be a dream. If only all my precious plans would come true. If you would let me spend my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Every time I look at you, something is on my mind. If you do what I want you to, maybe we'd be so fine. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμάτε με την παρουσία σας απόψε εδώ στην παράστασή μας και για το σκοπό που γίνεται, για την ενίσχυση της Τράπεζας Τροφίμων της Ιεράς Μητροπόλης της πόλης μας. Θα παρακολουθήσετε σήμερα ένα έργο γραμμένο από τον Αλέκο Σακελάριο το 1955, αλλά όλοι σας θα δείτε ότι είναι πολύ επίκαιρο στη σημερινή εποχή. Είναι ένα έργο που αναφέρεται σε πολλές καταστάσεις της τότε εποχής και που γίνονται και σήμερα. Οι ταξιδευτές της πρόζας είναι μια θεατρική ομάδα η οποία έχει στόχο και σκοπό όσο μπορεί να προσφέρει περισσότερα σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Γι' αυτό ξεκινάμε πάντα να βοηθάμε τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη, δηλαδή σε ιδρύματα, σε φορείς, σε σχολεία, σε καπί και οπουδήποτε μπορούμε να παίξουμε. Ελπίζω να την απολαύσετε την παραστασή μας. Είναι αφιερωμένη σε όλους. Εμπρός! Γραφείο Τελετώνικη. Μάλιστα, λέγεται. Ποιος είναι στο τηλέφωνο? Η υπάλληλος. Εσύ είσαι Ουρανία. Εγώ. Ποιος τηλεφωνεί παρακαλώ? Παγκαρόπουλος εδώ. Πιάσε μέσα. Ορίστε κύριε Παγκαρόπουλε. Θα αργήσει να έρθει αφεντικό σου. Τι να σας πω κύριε Παγκαρόπουλε, δεν το πιστεύω να αργήσει. Αχ, Ουρανία. Μάλιστα κύριε Παγκαρόπουλε. Μόλις έρθει να του πεις να με πάρει στο τηλέφωνο αμέσως. Να του πω να σας πάρει αμέσως το τηλέφωνο. Μείνετε ήσυχος κύριε Παγκαρόπουλε. Μείνετε ήσυχος. Όποια στιγμή έρθει, τούτη τη στιγμή. Τι αυτή τη στιγμή? Λέω, όποια στιγμή έρθει, να σας πάρει αμέσως το τηλέφωνο. Βέβαια, όποτε έρθει να με πάρει αμέσως είναι ανάγκη να του πεις. Να του πω ότι είναι ανάγκη. Μεγάλη ανάγκη. Μάλιστα κύριε Παγκαρόπουλε. Γεια σου Ουρανία. Χαίρετε κύριε Παγκαρόπουλε, τα δέοντα. Ο κύριος Παγκαρόπουλος ήταν λαβρέντη μου. Ξέρω. Είναι μεγάλη ανάγκη λέει. Να τον πάρεις στο τηλέφωνο. Ξέρω σου λέω. Άμα ξανατηλεφωνήσει, τι να του πω? Να του πεις δεν ήρθα. Να του πεις δεν θα έρθω καθόλου σήμερα. Μπορεί και να μην έρθω ούτε και αύριο. Μωρέ, να το πάρω εγώ ένα τηλέφωνο, να το ρωτήσω τι θέλει. Να μην το ρωτήσεις Ουρανία μου. Τα λεφτά του θέλει. Τι θέλει, να σε πάμε βόλτα στο εθνικό κήπο θέλει. Άμα κάποιος Ουρανία κρατάει γραμμάτια δικά σου στα χέρια του, τι θέλει Ουρανία μου. Τα λεφτά του θέλει. Και με το δίκαιο του άνθρωπος. Τέλος πάντων. Με ζήτησε κανείς άλλος? Ναι, περάσανε και από τον ΟΤΕ. Τώρα μάλιστα. Είπα, αν μέχρι τις 1 σήμερα δεν το πληρώσουμε, αύριο μας το κόβουν. Μεγάλη καλοσύνη τους που μας τα αφήνουν και σήμερα. Γι' αυτό κοίταξε Ουρανία, ό,τι τηλέφωνα έχεις να κάνεις κατά σήμερα. Και αύριο πήγαινε να πάρεις 3 ντουζίνες επιστολόχαρτα, γιατί από εδώ και πέρα θα επικοινωνούμε με αλληλογραφία. Θα το ρίξω στο γράψιμο. Ναι. Και είμαι κι ανορθόγραφη κομμάτι. Να προσέχεις. Μα προσέχω. Τι? Πέρασε και ο κύριος Τηλέμαχος. Τώρα μου κάνεις την καρδιά περιγόκη. Σε θέλει λέει και θα ξανάρθει και θα ξαναπεράσει. Αυτός μπορεί να με θέλει Ουρανία. Εγώ δεν τον θέλω. Καλά. Τι? Δεν πέρασε και η νοικοκυρά. Έφερε την απόδειξη για τον νίκη, την έχω μέσα στο βιβλίο. Να μου ζήσεις Χρυσόστομη. Να μου ζήσεις Χρυσόστομη. Άξινος και ξερός Ουρανία. Δεν θέλω άλλα. Αμάν πια. Με χόρτασες με τα πρώτα. Άσε με να τα χωνέψω αυτά και μετά μου ξεφουρνίζεις τα άλλα. Κάνα ευχάριστο. Τι? Κάνα ευχάριστο λέω είχαμε. Σαν τι ευχάριστο μωρέ λαβρέντη μου. Καμιά κηδεία. Δεν είχαμε. Άμα είχαμε κηδεία, ο πρώτος δεν το μάθαινε θα ήσουν σίγουρα. Το γραφείο εκείνο απέναντι είχε 2 κηδείες εχθές. Ρε το έμαθα κι εγώ. Ωραία, ούλες οι καλές οι κηδείες σε εκείνη την εκατούργα πάνε.
Ουρανία δεν πάει και έρχεται. έτσι ξετρυπώνει, θέλω να ξέρα κι εμείς εδώ κοιμόμαστε, βρε Ουρανία, κοιμόμαστε. Δεν κοιμόμαστε, κάτι κάνουμε και εμείς εδώ τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Μάλιστα. Δεν μου λες Ουρανία, Ορίστε. τι ήταν αυτά τα άλλα που είπες και σε έκοψα? Α, είπα και κάτι άλλο. Ναι, τι ήταν αυτά τα? Για σκάσου να θυμηθώ. Α, Τι? ναι, μωρέ, Για το λέγε. θυμήθηκα. Ναι. Πήρε το κορίτσι μας τηλέφωνο, η μνηστή σου, η κετούλα μας. Και τι ήθελε, σου είπε? Ναι, έχει ένα μαθηματάκι εδώ κοντά μου, και κατά τις 1 που θα τελειώσει, θα περάσει από εδώ Λαβρέντη μου να σε πάρει. Έχει πολλή ώρα που τηλεφώνεις? Μπο, μια γουλάκι πριν μπεις μέσα εσύ Λαβρέντη μου. Μάλιστα. Μωρέ Λαβρέντη μου, στενοχωρημένο να σε βλέπω σήμερα. Μπράβο ρε Ουρανία, το κατάλαβα. Ατσίδα είσαι Ουρανία. Μην κάνεις έτσι μωρέ Λαβρέντη μου, θα δεις, θα μας τύχει και εμάς η καλή και ακριβή κηδεία. Έχει ο Θεός για όλους μας. Τέλος πάντων. Μη το πάρ' το σι. Δεν είμαι εδώ για κανέναν. Δεν είμαι εδώ για κανέναν. Δεν είσαι εδώ για κανέναν. Περίμενα να το πάρω εγώ. Εμπρός. Του κυρίου Βασιλόπουλου εκεί. Όχι κυριέ μου, λάθος κάνετε. Δεν έχουμε εμείς εδώ Βασιλόπουλα. Δόξα σου ο Θεός. Τη σκαπουλάρα. Τη σκαπουλάρα με Τη σκαπουλάρα με τη Δόξα σου ο σκαπουλάρα. Θεός. Τέλος πάντων. Γεια σου Ουρανία. Καλώς σου Λαβρέντη. Καλώς. Κάτσε. Καλή τι μούτρα είναι αυτά που έχεις. Τι θες να, ασορτί με το κατάστημα. Όχι, καλά σου συμβαίνει κάτι. Ναι βρε και τούλα, ναι. Έχω αναδουλειές, έχω προβλήματα, θέλω υποχρεώσεις, έχω υποχρεώσεις να πληρώσω, δεν άσε με, τέλος πάντων. Αλλά όπως λέει και η Ουρανία, Ουρανία μου, Ναι, όλα μωρέ. θα περάσουν. Όλα καλά θα πάνε, Τέλος έχει ο πάντων. Θεός. Άγια θα τα πάμε. Για λέγε μου τώρα, Τέλος εσύ του δεν πήγες αποφύγει. στο μάθημα που έλεγες? Πήγα να αναβλήθηκε. Γιατί, Αρρώστησε ο άντρας της μαθήτριάς μου. πιανείς, Της μαθήτριάς μου. γιατί η παντρεμένη είναι η μαθητριά σου? Παντρεμένη, εδώ και καιρό την ξέρω, είναι μια νέα κοπέλα, αλλά είχε τύχει σπουδαία. Παντρεύτηκε ένα βιομήχανο, πάρα πολλά λεφτά. Αλλά αυτός να σου πω είναι μεγάλος, 70, τίποτα, 75 και βάλε. Και αυτή, Αυτή είναι 28, 30, για τα λεφτά του. και γιατί δεν κουκουλώθηκε? Μωρέ Λαβρέντη μου, γιατί τον κουκουλώθηκε, είπε αυτή. Πόσα χρόνια, 5-6 θα περιμένω. 5 χρόνια και μετά... Και μετά, βάλτε φωτιά, καύτε τα Γιάννενα μετά, Δεν θα χρειαστεί να περιμένει πολύ αυτό. Γιατί? Γιατί αυτός μία είναι όρθιος και 10 είναι ανάσκελος. Δεν ξέρω, πάσχει από κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Έπαθε μία κρίση σήμερα πάρα πολύ δυνατή. Και έφερε αυτή γιατρούς, νοσοκόμους μέχρι καθηγητές πανεπιστημίου. Και γιατί έφερε γιατρούς και νοσοκόμους αφού τον περιμένει πως και τι? Μωρέ Λαβρέντη μου, για τα μάτια του κόσμου το έκανε. Θα μου πεις έφερε και καθηγητές, βέβαια, οι καθηγητές κάνουν καλύτερη δουλειά. Τώρα, να, έχουν ιατρικό συμβούλιο. Υπάρχει, λέει... Ελπίς. Ελπίς, φόβος, όπως θέλεις πάντα. Ελπίς για αυτήν, φόβος για αυτόν. Τέλος πάντων. Ρε και τούλα, Τι, ρε και τούλα, έχε το νου σου. γιατί πράγμα να έχω το νου. Έχε το νου σου ρε και τούλα, μη συμβεί κανένα ευχάριστο. Καταλαβαίνω τι μου λες, τι Ρε και τούλα, έχε το νου σου, μη συμβεί κανένα ευχάριστο. Γιατί να την πάρει άλλο στη δουλειά, εγώ έτσι και την πάρω αυτή τη δουλειά, ξελασπώνω Κέτη μου, ξελασπώνω. Μα καλά μωρέ Λαβρέντη μου λέγονται αυτά τα πράγματα. Δεν σου είπα να πεις Κέτη μου, δεν σου είπα να πεις, να παρακολουθήσεις Κέτη μου, να παρακολουθήσεις. Παρακολουθήσω. Να παρακολουθήσεις Κέτη μου, εσύ με αυτή λες ότι είσαι φίλη, και μπαίνεις και βγαίνεις μέσα στο σπίτι. Θα πας εκεί και μάτς και μουτς και τι κάνεις καλή μου και πώς είσαι καλή μου και τι κάνει ο Κύριος, πώς είναι ο Κύριος, τι είπαν οι γιατροί, τι είπαν οι καθηγητές, Και μόλι δεις και τούλα ότι πάμε προς το κερέτα μου τον πλάτανο, σφύρα μου με ένα κλέφτηκα και εγώ τσουπ εκεί, μες στην αναμπουμπούλα την παίρνει στη δουλειά και σου λένε και ευχαριστώ. Αχ μωρέ Λαβρέντη μου, όλα καλά σου, αλλά αυτή η δουλειά σου τι να σου πω. Θα δω. Τι να σου πω. Εγώ αυτή τη δουλειά μου τύχε γιατί αυτή τη δουλειά μου άφησε ο πατέρας μου. Εμένα ο πατέρας μου το έλεγε και τούλα. Λαβρέντη το μαγαζί και τα μάτια σου. Λαβρέντη το μαγαζί και τα μάτια σου. Γιατί το μαγαζί αυτό έβγαζε καλά λεφτά. Έβγαζε καλά λεφτά και τούλα. Να φανταστείς, από εδώ πατρέψαμε την αδερφή μου και της δώσαμε και πριν. Και μου το έλεγε ο πατέρας μου. Πρόσεχε Λαβρέντη, πρόσεχε το μαγαζί. Γιατί οι άνθρωποι Λαβρέντη, οι άνθρωποι δεν είναι αθάνατοι. Είναι θνητοί. Αλλά βλέπεις τότε ο πατέρας μου δεν είχε υπόψη την πενικυλίνη, γιατί βγήκε η πενικυλίνη και μας γονάτισε και τώρα μας γονάτισε η πενικυλίνη. Λαβρέντη μου, εμένα με ρωτάνε τι δουλειά κάνει ο αγωνιαστικό σου και πες τη μούρη μου. Εντάξει, είπαμε, θα αλλάξουμε. Τώρα είναι κάποιος που ενδιαφέρεται εδώ να βάλει ηλεκτρικά, λέει και τέτοια και θα δούμε, το σκέφτομαι. Γιατί το σκέφτεσαι. Το σκέφτομαι ρε και τούλα, γιατί δώσ' τα
γίνει δηλαδή? Όλοι ηλεκτρικά θα πουλάνε. Ποιος θα τα αγοράζει τέλος πάντων? Και αυτό σου λέω. Κοίτα εσύ εκεί. Καλά, θα πάω αύριο. Τι αύριο? Όχι αύριο, Κυρούλα. Σήμερα θα πας, τώρα θα πας. Μα καλά, Χριστιανέ μου, με τι δικαιολογία, πώς θα πάω στο Θα ξένο? πεις, παιδί μου, ότι ξέρεις ένα βιβλίο, ένα τετράδιο, κάτι τέλος πάντων θα πεις και θα πας εκεί και θα δεις. Αν και εντάξει, δεν πιστεύω ότι θα γίνει τίποτα, αλλά δεν ξέρεις καμιά φορά. Δεν ξέρεις καμιά φορά. Όλα τυχερά είναι. Άντε και τώρα. Θα πάω. Να σου πω όμως, Ναι. δεν θα πω τίποτα για... Όχι παιδί μου, τι να πεις, λέγοντας τα πράγματα ότι μόλις πεθάνει ο Κύριος προτιμήστε το δικό μας γραφείο, σε παρακαλώ, δεν λέγονται αυτά. Ωραία, θα αφήσω εδώ πέρα τα γυαλιά μου να πω ότι τα ξέχασα, ναι. έτσι. Και θα γυρίσω να σου πω. Άντε και τούλα μου, κι αν είναι τόσο πλούσιος ο άνθρωπος όσο λες, αν είναι τόσο πλούσιος ο άνθρωπος. Λοιπόν, πλούσιος, βαθύπλουτος, δεν ξέρει τι έχει. Όχι Παναγιά μου, έτσι και τον φέρουμε κατά εδώ, Τώρα θα μου πεις, έτσι και τον φέρουμε κατά εδώ, θα γίνει τίποτα? Θα βουλώσω μερικές τρύπες και εντάξει, κάπως θα γίνει. Γι' αυτό σου λέω. Πήγαινε και τούλα μου. Άντε και τούλα μου και να πεις. Στάσου και έρθει. Ουρανία! Ορίστε, έρχομαι! Τι φωνάζεις, Χριστιανέ μου? Τι είναι αυτά? Κάνω άσκηση ετοιμότητας για κηδεία. Μη μου τύχει κηδεία να ξέρω. Και καρδιόλες έχω, τη λουλουδιά έχω, τη ζουμπούλια έχω. Άστα μέσα. Θα πάω σε μια δουλειά εγώ με την Κετούλα. Έχετε το νου σου εδώ στο γραφείο. Ναι. Έχετε το νου σου, γιατί πάω σε μια δουλειά εδώ με την Κετούλα. Εντάξει, πάμε. Στην ευχή του Θεού. Παναγία μου, Τι οντολόγιο έχουμε σήμερα, της ουσίας πριχερίας. Στην ευχή της ουσίας πριχερίας. Καλώς το, ναι. Έχουμε καραφλιτζάνι, καραποτήρι. Καναφλιτζάνι και καναποτήρι δικό σου εδώ, Αντώνη μου, δεν έχουμε. Έχουμε να ανοίξω το κατάλογο. 5 καφέδες και 2 πορτοκαλάδες. Ναι. Δεν είναι εδώ λαβρέδες, βερεσέ μωρέ αυτά, Αντώνη μου. Το ξέρω ότι είναι βερεσέ. Κράτη μετά που θα έρθει ο Αντώνης, Αντώνη μου που θα έρθει ο Λαβρέδης, Εντάξει. και έρχεσαι και εισπράττεις. Έγινε. Α, και πούς, Αντώνη. Τώρα που θα πας στο μαγαζί, φέρε μου και ένα ποτηράκι νερό του πάγου. Μπράβο. Να δροσιστώ η γυναίκα. Γιατί βάρκωσα μέσα στην αποθήκη. Δεν μπορείς να δουλέψεις. Ήρθε. Ορίστε. Ήρθε, λέει ο κύριος Πιτσιλός. Όχι, ήρθε να ξανάφυγε. Ξανάφυγε. Μάλιστα. Και πού πάει δηλαδή? Με τη μνηστή του. Μάλιστα. Και θα ξανάρθει. Τι να σας πω, κύριε Τηλέμαχε, πιστεύω θα δούμε μάλλον. Μπορώ να κάνω ένα τηλεφώνημα? Παρακαλώ, στη διάθεσή σας το τηλέφωνο. Ευχαριστώ. Εμπρός. Τον κύριο Χαρίλα, παρακαλώ. Το ίδιο. Έλα κύριε Χαρίλα, τηλέμαχος εδώ. Τι έκανες, το βρήκες? Όχι, δεν το βρήκα. Εδώ στο μαγαζί του είμαι και η υπάλληλος εδώ μόλις με ενημέρωσε ότι έχει φύγει με την μνηστή του και δεν ξέρω τι να κάνω. Γι' αυτό σας πήρα να μου πείτε τι ακριβώς θέλετε να κάνω. Να το περιμένει. Τον περιμένω. Βέβαια. Μην το κουνήσεις ως που να έρθει. Μάλιστα. Ακούσε Τηλέμαχε. Ορίστε κύριε Χαρίλα. Κοιτά να του τρίξεις τα δόντια. Αν αύριο δεν μας φέρουν τα λεφτά, θα αναγκαστούμε να εκτελέσουμε την κατάκτηση. Να του το πω. Βέβαια να του το πεις. Είναι η τελευταία ευκαιρία που του δίνουμε. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να το περιμένουμε άλλο. Αρκετή κοροϊδία μας τράβηξε μέχρι τώρα. Έννοια σας, ξέρω, έννοια σας. Άντε, γεια σου. Αντίο σας κύριε Χαρίλα. Τι κάνει το τηλέφωνο? Τίποτα, κύριε Τηλέμαχε, μην σας πάρουμε και λεφτά τώρα. Και μπορεί δηλαδή να μην ξανάρθει? Τι να σας πω, δεν γνωρίζω περί τούτου. Το σπίτι του πού είναι? Του Λαβρέντη. Μάλιστα. Εδώ από κάτω. Ήσαν τέρμα πόντινα χαρνών. Και τι οδός είναι? Νομίζω είναι οδός Αγρινίου. Ναι. Αγρινίου. Και αριθμός? Α, εδώ είναι που θα σας γελάσω κομμάτι. 76 είναι. Ανάτος πόχετε. Καλώς το τηλέμαχο. Γεια σου Λαβρέντη. Πώς ήταν αυτό και μας θυμήθηκες τηλέμαχε? Αφού δεν μας θυμάσαι εσύ, αναγκαζόμαστε να σε θυμόμαστε εμείς. Καφεδάκι, το κέρας την κύριε τηλέμαχο? Όχι, όχι, μην κάνεις αυτό. Έπρεπε να το κεράσω. Πώς κάνετε, σάπως εγώ θα το ψήσω το καφέ. Άντε Ουρανία μου, άντε να φέρεις ένα καφέ στο τηλέμαχο. Θα πιείτε Σε καφέ. παρακαλώ, έτσι και εδώ δυο λόγια για να σου πω και να φύγω. Ξοδευτούμε Ναι, τώρα. ξέρω. Να πάμε στα Ουρανία του. Να πάω. Με τον κύριο τηλέμαχο. Καφέ δεν παραγγέλνουμε. Όχι, δεν θέλει. Λοιπόν, Άκου τηλέμαχε. ακούω. Πες στον κύριο Χαρίλα να με συγχωρεί πάρα πολύ. Έλα μου έχουν έρθει πολύ ανάποδα τα πράγματα. 2 μήνες.
Τι λέω 2,5 μήνες έχει να πατήσει πελάτη στο πόδι του εδώ μέσα. Τώρα θα μου πεις, οι πελάτες οι δικοί μου δεν πατάνε το πόδι τους εδώ μέσα. Εδώ πατάς το πόδι σου εσύ που δεν είσαι πελάτης. Μάλιστα. Όλα αυτά ωραία και καλά, Λαβρέτη μου, αλλά δεν παίρνει άλλο νερό το πράγμα. Δεν παίρνει, Δεν παίρνει. Ο κύριος Χαρίλαος μου το είπε καθαρά και εξάστερα. Αν ο αύριο το μεσημέρι δεν έχει τα λεφτά, θα σου τι κάνει η κατάσχεση. Τι κατάσχεση, ρε Τηλέμαχε, για στάσου ρε Τηλέμαχε, γιατί κατάσχεση δηλαδή, γιατί, τι φοβάται ο κύριος Χαρίλαος, μην του φάω τα λεφτά. Βιοπαλαιστής είμαι κι εγώ. Ένας άνθρωπος που δουλεύει και τέλος πάντων θα μου πεις χρωστάς. Μάλιστα κύριε, χρωστάω. Και ποιος δεν χρωστάει σήμερα, αν βρεις έναν που δεν χρωστάει, ας σηκώσει το χέρι. Καλά δεν λέω Τηλέμαχε. Καλά, δεν ξέρω εγώ, αλλά είναι 3 μήνες τώρα. Και τι είναι μωρέ Τηλέμαχε, άμα γίνουν 3,5. Έτσι, άμα είναι 3,5 θα γίνει 3,5, 4, 4, 4,5, 4,5, 5 και τραβά κοντέλο. Όχι Τηλέμαχε, 3,5. Πάρε μου εσύ 15 μέρες Τηλέμαχε, και άμα σε 15 μέρες δεν μπορέσω να σας πληρώσω Τηλέμαχε, τότε ελάτε, πάρτε τα όλα, αφήστε μου και εμένα μία κάσα να μπω μέσα να ησυχάσω. Για στάσου, ρε Λαβρέτη. Στέκομαι. Τι σε κάνει να πιστεύεις ότι σε μισό μήνα θα μπορείς να κάνεις αυτό που δεν έκανες σε 3 μήνες. Ορίστε. Λέω, γιατί έχεις την εντύπωση ότι σε 15 μέρες θα κάνεις ό,τι δεν έκανες σε 90 ολόκληρες μέρες. Γιατί έτσι είναι η ρημάδα η δουλειά, ρε Τηλέμαχε. Έτσι είναι η ρημάδα η δουλειά. Δεν ξέρεις τι μπορεί να σου τύχει από τη μια μέρα στην άλλη. Δεν πουλάω αυγά της ημέρας να χαλάσουνε. Γι' αυτό. Δεν ξέρεις τι μπορεί να τύχει από τη μια μέρα στην άλλη. Και ελπίζεις δηλαδή. Ελπίζω. Τι ελπίζω, όχι ότι ελπίζω. Ντρέπομαι που ελπίζω, αλλά ελπίζω. Γιατί για να ελπίζω εγώ θα πρέπει να μαυροφορεθεί όλη η γειτονιά. Εγώ για να καταλάβεις Τηλέμαχε τι άνθρωπος είμαι, όταν είχε έρθει ο παπάς εδώ και έλεγε υπέρ ευωδόσεως των εργασιών φουτμπούλου σου Λαβρεντίου, πέσανε τα μούτρα μου Τηλέμαχε. Να ανοίξει γίναμε καταρχήν Τηλέμαχε. Γι' αυτό σου λέω. Τι μου λες δηλαδή, δεν καταλάβει. Για την προθεσμία που σου λέω, και τη βοήθεια που σου λέω. Άντε Τηλέμαχε μου. Τι να σου πω κι εγώ. Κάνε κάτι ρε Τηλέμαχε. Δηλαδή για να καταλάβω, Ναι. ζητάς μία προθεσμία. Ναι, 15 μέρες. 15 μέρες Τηλέμαχε. Όχι 20. Όχι 20, όχι 15 μέρες. 15 άλλο 20. Ναι, Τηλέμαχε μου, 15 μέρες. Γιατί, πώς θα το κάνουμε δηλαδή, πώς θα το κάνουμε. Δεν μπορεί Τηλέμαχε όλοι οι άνθρωποι να είναι αθάνατοι. Γιατί άμα είναι αθάνατοι οι άνθρωποι Τηλέμαχε και μείνουν αθάνατοι, θα πεθάνω εγώ Τηλέμαχε. Και άμα πεθάνω εγώ, τι με νοιάζει από εκεί και πέρα μένα, στάχτη και μπουρμπερι ας γίνουν όλα. Να σου πω ρε Λάβε. Οι άλλοι απέναντι κάνω γιατί δουλεύεις δηλαδή. Τυχερά είναι. Σήμερα δουλεύει αυτή, αύριο θα δουλέψω εγώ. Μου φαίνεται ότι είναι πιο καμπάτσα στη δουλειά, την κυνηγάει. Και εγώ την κυνηγάω, Τηλέμαχε, και εγώ την κυνηγάω. Τότε είναι καλύτερη κυνηγός τα βρε. Είπαμε ωραία Τηλέμαχε, τυχερά είναι αυτά, Τυχερά. Τι να κάνουμε. Να σου πω ρε Λάβε. Να σου πω. Το άλλο. Ε. Γιατί δεν το συζητάς. Ποιο. Θα σου βάλω εγώ ραδιόφωνα, ηλεκτρικά. Θα γίνει εδώ μέσα εμπορικό κέντρο. Θα κόψουμε μονέτα. Γιατί δηλαδή το αποκλείεις. Δεν το αποκλείω, μωρέ Τηλέμαχε, δεν το αποκλείω. Αλλά άσε πρώτα να βγάλουμε μερικές στυλιές, άσε να ορθοποδήσουμε πρώτα και μετά βλέπουμε. Δεν το αποκλείεις. Δεν το αποκλείω, όχι, δεν το αποκλείω. Ναι, βλέπω. Στάσου να πάρω ένα τηλέφωνο τον κύριο Χαρίλαο. Σήμερα να το πάρεις το τηλέφωνο. Τώρα. Ναι, τώρα να το πάρεις. Δεν το αποκλείεις όμως. Όχι, δεν το αποκλείω. Θα το κοιτάξουμε. Ναι, πάρει τηλέφωνο τώρα σήμερα, γιατί. Τώρα. Άντε ρε Τηλέμαχε, γιατί είναι κρίμα. Κρίμα είναι ρε Τηλέμαχε. Αμαρτία είναι ρε Τηλέμαχε. Εμπρός. Τον κύριο Χαρίλαο. Ναι, ποιος. Έλα κύριε Χαρίλαο, τηλέμαχος πάλι. Τι απόκανες. Το βρήκα εδώ δίπλα του είμαι, στο μαγαζί. Και τι λέει. Τι λέει, ζητάει μια νέα προθεσμία. Νέα προθεσμία. Μάλιστα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα πες. Δεν μπορούμε να το περιμένουμε άλλο. Δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε. Δώμε τον εμένα. Κύριε Χαρίλαο, θέλει να σας μιλήσει ο ίδιος. Να μου πει τι. Δεν γνωρίζω. Καλά, δώστε μου. Εμπρός. Κύριε Χαρίλαε, τι κάνετε κύριε Χαρίλαε. Πώς είστε κύριε Χαρίλαε. Καλά. Ας τα λέμε καλά. Εμείς ούτε καλά δεν μπορούμε να τα πούμε κύριε Χαρίλαε. Γι' αυτό μια μικρή προθεσμία. Φάγατε που φάγατε τόσο βόδι. Φάτε και την ουρίτσα του τώρα. Και πώς είναι αυτή η ουρίτσα. Τι να είναι, κολοβή. 15 μέρες. Με ακούτε κύριε Πιτσιλέ. Αν σας ακούω λέει, έχει κολλήσει τα ακουστικό στα αυτή μου, βεβαίως. Δεν μπορώ να σας περιμένω άλλο. Δεν μπορείτε, Αυτό το ακούσατε. Αυτό θέλατε να ακούσω κύριε Χαρίλαε. Κύριε Χαρίλαε. Το έκλεισε. Τώρα ο κύριος Χαρίλαος το έκλεισε, η εταιρεία το έκλεισε. Θα δούμε. Και πού μείνατε δηλαδή. Πού να μείνουμε ρε Τηλέμαχε, στον κακό μου τον καιρό μείναμε. Γιατί δεν λες και εσύ να πεις καμιά κολλή κουβέντα. Τι να πω ρε Λαβρέτη. Να
πεις ρε τηλέμαχε, να πεις ο πιτσιλός, δεν είναι κανένας απατεώνας. Δεν θα χάσουμε τα λεφτά μας. Βιοπαλαιστής είναι ο άνθρωπος, αλλά δουλειές έχει αυτή τη στιγμή. Εμπόριο που κάνουμε εμείς, γιατί αγοράζει ξυλία. Ξυλία, δεν μιλάει ο κύριος Καρύλαος. Ξυλία αγοράζω κι εγώ. Τώρα λοιπόν πρέπει να τον βοηθήσουμε, τώρα που έχει πρόβλημα. Γιατί, καλά δεν τα λέω τηλέμαχε, σωστά δεν τα λέω. Καλά θα λες, καλά. Άσε. Θα τον δω εγώ. Να τον δεις μωρέ τηλέμαχε μου, δες τον και κάνε και κάτι, βοήθησε. Να τον δω και ελπίζω κάτι να σου καταφέρω. Μπράβο ρε τηλέμαχε, μπράβο, να σε καλά ρε τηλέμαχε και εγώ τηλέμαχε. Τι και εσύ. Αυτό να μου πεις. Σαν πως έχω κάνα γραφείο να σου πω τηλέμαχε κάνε μου τη δουλειά και έλα να σκουράψω ένα κουστούμάκι. Τι να σου πω, πέθανε τηλέμαχε και έλα να σου κάνω την δουλειά. Κουνήξω από τη θέση σου ρε, τι πασίλο, τι είναι αυτά που λες. Το χτυπάω, Αχρίαστος θα είσαι. το χτυπάω, αχρίαστον να γι' αυτό σου λέω. Κοίτα εσύ, γιατί είναι η δουλειά μυστήρια. Όπως και να το κάνεις, είναι μυστήρια η δουλειά. Σήμερα έχεις δουλειά, σου είπα, ένας, 2 μήνες μπορεί να τύχει να μην έχεις δουλειά. Και μπορείς να πετύχεις αυτή τη δουλειά και να αυτό. Από στιγμή σε στιγμή. Χαίρετε, παρακαλώ. Μπορώ να κάνω τηλεφώνημα. Βεβαίως, ορίστε, περάστε, παρακαλώ, περάστε. Μήπως θέλετε να σας πάρω εγώ τον αριθμό. Όχι, ευχαριστώ. Πάρε, είδες. Τι σου έλεγα, τηλέμαχε, τι σου έλεγα, Αυτή για κηδεία ήρθε. Αν γιατί ήρθε ρε τηλέμαχε, για πάρτι ήρθε, για κηδεία ήρθε. Δεν τη βλέπεις, έχει πλαντάξει στο κλάμα, κοίταξε τι είναι. Τώρα, έτσι όπως την κόβω, καμιά 100.000 κηδεία την υπολογίζω, δεν είναι τίποτα σπουδαίο, αλλά θα βουλώσω μερικές τρύπες, θα πάρτε κι εσείς κάτι έναντι, Πω αδερφέ μου. Τι είναι τηλέμαχε μου. Δουλειά που την κάνεις κι εσύ. Ας το να πες στο διάλογο ρε τηλέμαχε. Στον πόνο, μέσα στο δάκρυ, μέσα στη λύπη. Και πού, να το κυνηγάς με τον τουφέκι και να μην μπορεί να το πετύχεις. Και να σου πω, Ναι. πρέπει να την παρηγορήσεις τώρα σε αυτή. Στάσου τηλέμαχε, στάσου να με θαυμάσεις τηλέμαχε. Θα φύγω, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Από την πρώτη στιγμή που την είδα με έχει πιάσει κάτι σαν λιγοτινιά να πούμε. Δεν μπορώ να λασάρω. Τι να σου πω. Άντε τηλεμαχέ μου, άντε. Και κοίταξε, ό,τι κουβεντιάσαμε να μου το τακτοποιήσεις. Θα σε πάρω ή θα περάσω ο ίδιος. Να περάσεις. Να περάσεις γιατί αύριο το τηλέφωνο θα βουίζει. Καλά. Θα βουίζει το τηλέφωνο αύριο. Βουίζει. Από τώρα. Για να δω. Ναι, έχετε δίκιο. Βουίζει. Ίσως είναι η ώρα τέτοια που να είναι φορτωμένες οι γραμμές και γι' αυτό θα περιμένουμε λίγο. Μήπως όμως σας ενοχλώ, μήπως σας απασχολώ. Σας παρακαλώ. Το τηλέφωνο για αυτή τη δουλειά είναι. Για να εξυπηρετούμε και να εξυπηρετούμεθα. Αλλήμωνο, τι λέτε. Και πρεσβυνής μου, θα μου επιτρέψετε. Παρακαλώ. Θα ήθελα να σας πω 2 λόγια σαν μεγαλύτερος και σαν ένας άνθρωπος που τέλος πάντων έχει μεγαλύτερη πείρα και ξέρει περισσότερα από εσάς. Βέβαια δεν θα έπαιρνα ποτέ αυτό το θάρρος αν δεν ερχόσαστε στο γραφείο μου. Θέλω να πω